Καλώς ορίσατε σε ένα νέο επεισόδιο Genius Talks από τη Φαρμίνα. Σήμερα μαζί μας είναι η Δωροθέα Μερκούρη, μια μοναδική ηθοποιός αλλά και μια απίστευτη γατομαμά. Δωροθέα, καλώς όρισες. Καλώς σε βρήκα, γεια σας. Έχω μάθει ότι έχεις μια μεγάλη λατρεία στις γάτες και στα σκυλάκια, αλλά ειδικά στις γάτες. Να κοίτα, αγαπάω όλα τα ζώα. Δεν είναι ότι λέω μου αρέσουν οι γάτες, δεν μου αρέσουν τα σκυλιά, γιατί συναντάω πάρα πολλούς ανθρώπους που μου λένε, ξέρεις, εμένα μου αρέσουν τα σκυλιά, όχι οι γάτες. Αυτό συναντάω. Οπότε εγώ θέλω να διευκρινίσω ότι και ένα γαϊδουράκι να δω και μια κότα να δω και μια αγγελάδα θα σταματήσω και θα τη θαυμάσω. Ξέρεις, θέλω να μάθω από ποια ηλικία γεννήθηκε όλη αυτή η αγάπη για τα ζώα ή τι ήταν αυτό που σε έκανε, από την οικογένεια, από πού γεννήθηκε η αγάπη. Από πολύ μικρή. Από πολύ μικρή, καταρχάς υπάρχει μια ιστορία, την οποία θυμήθηκα πρόσφατα. Ο μπαμπάς μου είχε αγοράσει ένα κουνέλι για να το ψήσει στο σπίτι. Ήμουν πολύ μικρή. Και δεν θα το ξεχάσω. Το έβγαλε λοιπόν από τη σακούλα και μου λέει, κοίτα τι θα φάμε σήμερα. Και εγώ έβαλα τα κλάματα. Ήμουνα πάρα πολύ αγχωμένη και δυσαρεστημένη με αυτό που έβλεπα και ο μπαμπάς μου το έβαλε μέσα στο ψυγείο και είπε ότι θα το πήγαινε πίσω και δεν το μαγειρέψαμε τελικά. Παρόλο που έτρωγα κρέας μικρή, αλλά δεν ήμουνα και φανατική. Είχαμε παπάκια κάποια στιγμή, θυμάμαι, στην Ιταλία όπου μεγάλωσα. Έχω μεγαλώσει σε μικρή πόλη, οπότε υπήρχαν ζωάκια. Βέβαια δεν υπήρχε αυτή η κατάσταση που υπήρχε στην Ελλάδα με πάρα πολλά ζώα τα οποία υποφέρουν. Αυτό δεν υπήρχε στην Ιταλία, δεν μεγάλωσα έτσι. Και όταν ήρθαμε στην Ελλάδα, απέκτησα ένα γατάκι το οποίο ήρθε και με βρήκε. Και το είχα έξω από το σπίτι, δεν ήξερα ότι μπορούσα να το πάρω στο σπίτι το γατάκι. Ερχότανε, χαϊδευότανε, το τάιζα και μετά από λίγες μέρες το είδα πεθαμένο. Και έτσι με τις γάτες πόνεσα τόσο πολύ τότε που δεν ήθελα γάτα πια. Μετά στο σπίτι μπήκε ένα σκυλάκι το οποίο έκαναν δώρο στην αδελφή μου και έτσι αποκτήσαμε ένα σκυλάκι, οπότε μεγαλώσαμε με ζώα και μετά η μαμά μου ήταν πάρα πολύ φιλόζωη, πηγαίναμε διακοπές και ήταν συνέχεια στο τμήμα να καταγγέλνει τους αγρότες με τα δεμένα σκυλιά, τα γαϊδουράκια και έτσι ξεκίνησε. Ο μπαμπάς μου ήταν ερωτευμένος με αυτή τη σκυλίτσα την Εβίτα, ερωτευμένος. Είχαμε πάντα δηλαδή αυτή την επικοινωνία και μετά η μαμά μου μάζευε σκυλιά και έτσι το απέκτησα και εγώ αυτό. Δηλαδή δεν είναι ότι είμαι εγώ η πρώτη, είναι οικογενειακό το θέμα. Πόσο μεγάλο ρόλο παίζει η οικογένεια στην ανατροφή των παιδιών και τι ενσυναίσθηση θα έχουν τα παιδιά προς τον κόσμο γύρω τους. Ναι, η μαμά μου ξεριστηρώνει 25 χρόνια. Μένει σε μια πολύ ωραία περιοχή της Αθήνας, όπου ο Δήμος και οι κάτοικοι είναι πολύ πολιτισμένοι. Μπράβο. Και ξέρεις, πρέπει να ακούγεται αυτό το πράγμα, ότι υπάρχουν άνθρωποι, αγωνίζονται γι' αυτό, προσπαθούν για αυτό το κομμάτι, γιατί όσο πιο πολύ ακούγεται, τόσο πιο πολύ το μαθαίνει και ο κόσμος. Και είναι σπουδαίος ο αγώνας σου και στα social, όπου κάνεις τα fundraising για να μαζέψει λεφτά, για να στηρώσουν γατιά. Βέβαια, εγώ νιώθω ότι κάνω μια τρύπα στο νερό. Γιατί το πρόβλημα είναι πάρα πολύ μεγάλο. Το λέμε και με τις φίλες μου, τις άλλες εθελόντριες, ότι πραγματικά νιώθουμε ότι δεν κάνουμε τίποτα και κάνουμε πάρα πολύ. Δηλαδή, το χρόνο μας, τον ελεύθερο, πολλές φορές τα Σαββατοκύριακά μας τα δίνουμε ούτως ώστε να μαζέψουμε τα ζωάκια, να διασώσουμε τα άρρωστα ζώα, να μαζέψουμε τα μωρά, να τα πάμε σε κλινική. Και βλέπω να τους βρω οικογένεια. Αυτό είναι ένα πράγμα το οποίο ασχολούμαι όλη μέρα. Και βέβαια βοηθάνε πάρα πολύ τα social media. Δεν θα είχα κάνει τίποτα χωρίς αυτό. Είναι πάρα πολύ σημαντικό για την εποχή μας. Ναι. Και εγώ θα έλεγα ότι όλο αυτό που κάνεις, ποτέ μην νιώθετε όλες οι φίλες σου και εσύ ότι κάνετε μια τρύπα στο νερό. Γιατί μια οικογένεια να πάρει ένα γατάκι είναι μια επιτυχία, γιατί αλλάζει τη ζωή της οικογένειας, μαθαίνουν τα συναισθήματα με ένα μικρό ζωάκι, αλλάζει τη ζωή του γατιού και σιγά σιγά χτίζεται αυτό και εξελίσσεται. Ξέρεις, αυτό θέλει προσοχή κιόλας. Δεν είναι μια οικογένεια να πάρει απλά ένα γατάκι και να το έχει έτσι σαν παιχνίδι και να το βλέπει όποτε γυρνάει σπίτι. Δηλαδή, εγώ δεν δίνω μια γατούλα σε ένα σπίτι όπου λείπουν όλη μέρα. Σωστό. Υπάρχουν κάποια κριτήρια για να μπορεί και η γάτα να περνάει παράλληλα όμορφα. Ναι, γιατί σπίτι μου περνάνε τέλεια. Οπότε με το που τα παίρνω από το σπίτι μου και τα πάω κάπου αλλού, λέω πώς θα περάσεις τώρα εκεί και προσέχω. Για πες μας έτσι λίγο μία μέρα σου έτσι στο σπίτι, ξυπνάς και έχεις
το μικρό βασίλειο εκεί πέρα. Ναι, είναι φανταστικά. Καταρχάς δεν το περίμενα ποτέ ότι στη ζωή μου θα με αφήσω, θα μου επιτρέψω να ζήσω αυτό το παραμύθι. Και όλοι όσοι έρχονται σπίτι μου λένε ότι πραγματικά είναι τέλεια σπίτι σου. Καταρχάς το σπίτι μου είναι πολύ καθαρό. Το πιο σημαντικό είναι αυτό. Αυτό είναι το πιο δύσκολο γενικά με τα κατοικίδια. Ακριβώς. Δεύτερον, έχω πολύ καλή τροφή. Διότι αν δεν είναι καλές οι τροφές, πραγματικά βρωμάει όλο το σπίτι. Μετά αυτά που φιλοξενώ τα γατάκια, τώρα έχω 2 στο σπίτι, παραδείγματος χάρη, που δεν βρήκα εγώ, αλλά βοήθησα άλλους εθελοντές και κάποιος με πήρε τηλέφωνο, το είχε βρει το ένα στο Κολονάκι σε ένα καφέ. Προφανώς κατέβηκε από μηχανή αυτοκινήτου και βρέθηκε μέσα στο καφέ, δεν το πήρε κανένας. Και ένα άλλο γατί το οποίο βρέθηκε στον Κηφισό και ένας εθελοντής μου ζήτησε να το φιλοξενήσω στον Κηφισό, έτσι. Ναι, και αυτό από μηχανή αυτοκινήτου. Αυτά τα 2 γατάκια λοιπόν είναι τώρα σπίτι μου εδώ και 10 μέρες και τη νύχτα έτσι όπως κοιμόμουνα, τα έχω ελεύθερα και ξαφνικά ξυπνάω και είναι πάνω στο διπλανό μαξιλάρι τα 2 γατάκια και με κοιτάνε. Τι άλλο θες. Όποιος δεν το ζει αυτό, πιστεύω ότι χάνει στη ζωή. Το έχω και πρόσφατη εικόνα, γιατί στο μαγαζί μια γάτα απ' έξω γέννησε και κρύφτηκε έτσι κάπου σε μια αποθηκούλα και τα βρήκαμε εμείς τα γατάκια. Πού είναι τα γατιά τώρα? Τους βρήκαμε σπίτια μπαμπαμ. Τέλεια όμως σπίτια. Τα προσέχετε τα σπίτια, ξέρετε ποιοι είναι. Δεν μπορείς να δώσεις ένα γατάκι χωρίς να κρατήσεις επικοινωνία με την οικογένεια. Το πρόβλημα στην Ελλάδα είναι παίρνουν γατάκια, παίζουν όσο είναι μικρά και όταν είναι η ώρα για τη στήρωση δεν θέλουν να πληρώσουν, βαριούνται να πάνε στο γιατρό, έχει φύγει η γάτα από τον μπαλκόνι, πάει η γάτα. Φεύγει, ζευγαρώνει και τη βρίσκεις εσύ στο μαγαζί σου έγκυος. Αυτή είναι η κατάσταση. Οπότε σε παρακαλώ πάρ' τους αυτούς που πήραν τα γατάκια γιατί δεν ξέρεις. Εγώ είμαι πάρα πολύ προσεκτική στο να μην αφήσω τη γάτα αστήρωτη εάν έχει γεννήσει έξω από το σπίτι μου. Αυτό είναι το σημαντικό και πρέπει να το πούμε γιατί πολλοί νιώθουν ωραία, βάζουν νερό, βάζουν φαγητό έξω από το σπίτι τους, τρώνε τα γατάκια, ναι τα ταΐζουμε, αλλά πρέπει να ενδιαφερθούμε και για το μετά. Ναι, κοίτα και σου λέει ο καθένας, εγώ όμως τα ταΐζω και ξοδεύω και τόσα ευρώ το μήνα. Και καλά κάνει, αλλά. Αλλά αυτό το αλλά, δυστυχώς, δεν το ακούει κανείς. Τι γίνεται, αν αυτοί οι άνθρωποι είναι μεγάλοι άνθρωποι, γιατί συνήθως είναι μεγάλοι άνθρωποι που ταΐζουν, δεν μπορούν να βρούνε κλουβιά και να πάνε. Καλό είναι οι διπλανοί, οι γείτονες, να βοηθήσουν αυτόν τον άνθρωπο που δίνει χρήματα από τη σύνταξή του για να τα ταΐσει αυτά τα γατιά. Κάθε μέρα βρέξει χιονίσει. Αυτό είναι πολύ μεγάλη κουβέντα. Η γειτονιά έχει χαθεί πλέον στις μέρες μας. Η έννοια της γειτονιάς, το να χαιρετήσεις το γείτονά σου, να του πεις τι κάνεις, πώς είσαι και από εκεί και πέρα βρέχουμε αυτό το γατάκι. Όλοι χαιρόμαστε που το βλέπουμε. Τι κάνουμε. Κοίτα, εγώ με τη γειτονιά ξεκίνησα. Δηλαδή βρέθηκα σε μια γειτονιά που υπήρχε ένα πρόβλημα πολύ μεγάλο πριν 3 χρόνια και είπα στη γειτονιά πρέπει να κάνουμε κάτι. Και όλοι βάλαμε λεφτά για να στηρώσουμε τις πρώτες 10 γάτες. Δεν το έκανα μόνη μου. Αυτό οργανωθήκατε. Ναι. Τώρα, στη δική μου γειτονιά είναι λίγο πολύ καλά τα πράγματα. Είμαι πολύ τυχερή. Αλλά εγώ προσωπικά, Δωροθέα, δεν θα πάω να μείνω ποτέ σε μια γειτονιά που δεν μπορώ να συνεννοηθώ με τους γείτονες για να φτιάξουμε την κατάσταση, διότι είναι ευθύνη μας. Είναι ευθύνη μας, δεν είναι μόνο ευθύνη του κράτους και του Δήμου, τα δέσποτα. Είναι ευθύνη μας. Πραγματικά αυτό που λες είναι σπουδαίο. Είναι σπουδαίο γιατί όλοι έχουμε κλειστεί μέσα στους 4 τοίχους του σπιτιού μας και νομίζουμε ότι απ' έξω είναι το χάος, η κυβέρνηση, το κακό κράτος και όλα τα υπόλοιπα. Μα εγώ ζω εδώ. Η κυβέρνηση δεν θα κάνει τίποτα. Κάνει το πολύ λίγο. Οι γάτες είναι πάρα πολλές. Έχει χαθεί η μπάλα, έτσι. Όπως έχει χαθεί και η μπάλα με τα σκυλιά. Το πρόβλημα είναι πολύ σοβαρό και δεν είναι καλά τα πράγματα στην Ελλάδα, δυστυχώς. Και είναι ένας λόγος τον οποίο πραγματικά θα προτιμούσα να μην ζήσω εδώ, γιατί αντιμετωπίζω ψυχικά να αναστατώνομαι πάρα πολύ και να βάζω πάρα πολύ χρόνο από τον εαυτό μου και να ξοδεύω και πάρα πολλά χρήματα γι' αυτό. Ναι. Οπότε είναι κάτι το οποίο πια δεν με συμφέρει να κάνω. Απ' την άλλη πιστεύω ότι βρέθηκε μπροστά μου και είμαι τυχερή που με άφησα να τα βοηθήσω τα ζώα, γιατί έχω μάθει πάρα πολλά από αυτά. Αυτό ήθελα να σε ρωτήσω. Τι σου δίνει όλο αυτό, πώς νιώθεις
που ασχολείσαι και προσέχεις τα ζωάκια σου? Κοίτα, εμένα καταρχάς νιώθω ότι δίνω κάτι, δηλαδή δίνω κάτι σε αυτό τον πλανήτη. Μου δίνουν πιο πολύ από ότι τους δίνω, γιατί σίγουρα το να φροντίσεις ένα ζώο που έχεις βρει στο δρόμο και πέθαινε και ξαφνικά το βλέπεις με αγάπη μέσα σε πάρα πολύ λίγες μέρες να γίνεται και να μεταμορφώνεται σε ένα πολύ ωραίο χαρούμενο ζώο που δεν υποφέρει πια, βλέπω μέσα από αυτό πόσο αξίζει η ζωή τελικά και πόσο η ζωή είναι αγάπη, δεν είναι κάτι άλλο. Ήθελα να ρωτήσω, η Δωροθέα πριν γίνει μαμά, το είχε στο νου σου ότι τα παιδιά μου θα μεγαλώσουν με ζωάκια στη ζωή τους? Κοίτα, όσο ήμουνα μητέρα και είχα πάρα πολύ δύσκολο ρόλο, είχα μόνο ένα σκυλάκι και μετά μεγαλώσαν τα κορίτσια και είχα διασώσει κάποια σκυλάκια που είχα δει χτυπημένα στη μέση του δρόμου. Θέλαμε και εγώ και ο πρώην άντρας μου σίγουρα να έχουν επικοινωνία με τα ζώα άμεση. Μπράβο, τα είχατε παιδιά. αυτό το mentality. Ναι, από μωρό. Εγώ δεν είχα τέτοια αγάπη για τις γάτες. Ναι, γιατί είχα τραυματιστεί από τη γατούλα που μου είχαν δηλητηριάσει ναι. όταν ήμουν μικρή. Και είχα κλείσει. Και οι κόρες μου λέγανε συνέχεια, «Μαμά, θέλουμε και γάτες, δεν θέλουμε μόνο την Ήρα», την οποία την είχα βρει στην Νότια Ιταλία, χάλια και την είχα διασώσει. Λέω, καλά, γιατί τόσο πολύ κρατιέμαι να πάρω γάτες? Και παίρνουμε 3 γάτες και μετά από αρκετά χρόνια θυμήθηκα αυτό το συμβάν με το γατάκι. Έσκαψες μέσα σου και σιγά σιγά στο έφερε. Μου μοιράστηκε μια άλλη κοπέλα ένα παρόμοιο συμβάν, γιατί πάντα λέω θέλεις να υιοθετήσεις μια γάτα. Ναι. Και θυμήθηκα ότι κι εγώ έχω τραυματιστεί τόσο πολύ από το σωρό της γάτας που το βρήκα μπροστά από το σπίτι μου δηλητηριασμένο με αίματα, που δεν ήθελα πια, δηλαδή. Και θυμάμαι αυτή την ιστορία και λέω, καλά, δεν το πιστεύω. Τέλος πάντων, ξεκινάει η ιστορία μου με τις γάτες περίπου το 2015. Παίρνουμε 3 γατάκια και μετά στον κορονοϊό ξεκίνησα και τη διάσωση. Ακριβώς, εκεί γιατί που είχα βρήκαμε. χρόνο. Μπράβο. Και είχε και πρόβλημα πολύ. Κανένας δεν έβγαινε στους δρόμους, δεν τάιζε κανείς, δεν στήρωνε κανείς και έτσι. Μετά τον κορονοϊό υπήρχε η εγκατάλειψη, υπήρχε και το μεγάλο πρόβλημα ότι πολλοί παίρνανε σκυλιά και γατιά και μετά τα αφήσανε. Μετά, με το που τελείωσε το lockdown. Ναι. Λες. Ναι. Εγώ έμαθα ότι πάρα πολλοί κόσμος πήρε σκυλάκια, γατάκια στο σπίτι, γιατί είχαν ανάγκη τη συντροφιά και με το που ξαναμπήκανε στο πρόγραμμα το καθημερινό τους, δυστυχώς Τα αφήσανε. τα αφήσανε. Γι' αυτό έχουμε μια έξαρση παγκοσμίως, δεν είναι μόνο εδώ. Τι θα συμβούλευες κάποιον που έρχεται και σου λέει, Δωροθέα, θέλω να πάρω ένα γατί στο σπίτι ή ένα σκύλι, θέλω μια συντροφιά στο σπίτι? Πώς θα του έλεγες ότι δηλαδή, πρέπει να έχεις αυτό, ποια είναι τα κριτήρια? Καταρχάς θα του κάνω 3 ερωτήσεις. Πόσες ώρες λείπεις από το σπίτι? Πού θα πάει το ζωάκι όταν πας διακοπές? Μάται ερώτηση αυτή. Τι θα τρώει? Και αν έχεις χρήματα για να μπορέσεις να το πας σε νοσηλεία αν συμβεί κάτι. Έχεις 500 ευρώ για το γατί αν συμβεί κάτι, το σκυλί. Τα ζωάκια είναι ένας άνθρωπός μας. Δηλαδή είναι ίσως και εγώ θα έβαζα ένα κλικ παραπάνω γιατί προσφέρουν μόνο αγάπη, σου δίνουν άπλετη αγάπη, οπότε πρέπει να είσαι εκεί για αυτά. Δυστυχώς το οικονομικό είναι ένα θέμα, διότι ο κτηνίατρος πρέπει να πληρωθεί. Έχεις λεφτά για τη στήρωση όταν είναι η ώρα? Δηλαδή το γατί μέσα σε 6 μήνες το θηλυκό θέλει στήρωση. Εγώ έχω δώσει πάρα πολλά γατάκια σε φοιτητές και έχουμε κάνει εμείς τις στηρώσεις. Επειδή ξέρω ότι είναι φοιτητές και ξέρω ότι πραγματικά θέλανε να υιοθετήσουν ένα γατί. Δεν τα κάνω μόνη μου, σου είπα. Έχω βοηθηθεί και από οργανώσεις. Μου έχει βοηθήσει η Save a Greek Stray. Και υπάρχει και, ξέρεις, αυτό το οποίο εθελοντικά κάποιοι άνθρωποι από τη γειτονιά βοηθάνε. Μα βλέπω τώρα και στο οικονομικά. προφίλ σου. Μπορείτε να μπείτε στο προφίλ του Instagram της Δωροθέας Μερκούρη και να βρείτε το link για τον... Έχω ένα fundraising, μια σελίδα από το Go Get Funding, όπου μπορούν να κάνουν δωρεές και να μαζευτούν χρήματα για τα ζώα. Ένα πρώτο βήμα για να γίνει κάποιος εθελοντής σε μια φιλοζωική, ποιο είναι? Κοίτα, εγώ δεν είμαι σε κάποια φιλοζωική, μόνη μου τα κάνω.
Οπότε μπορείς απλά να... Εγώ λέω, «Ιμπόκα τη λεμάνι, σήκω τα μανίκια και μπες και κάντο». Ξεκινά. Εγώ λέω αυτό. Ξεκίνα με το πρώτο γατί που είναι μπροστά από το σπίτι σου ή παραπέρα. Πήγαινε το για αποπαρασίτωση, στήρωση και αν μπορείς να του κάνεις και ένα εμβόλιο. Θέλει να θέλουμε. Αν δεν θέλουμε, δεν γίνεται τίποτα. Αυτό είναι το σημαντικό. Τίποτα. Δεν θέλεις, δεν θα γίνει τίποτα. Θα μείνει έτσι η κατάσταση. Και θα ζείτε σε μια χώρα τριτοκοσμική, όπου τα ζώα υποφέρουν. Πάμε τώρα σε ένα δικαιολογία, σκέψη που έχει ο καθένας και λέει «Μα καλά, δεν προλαβαίνω». Βέβαια τώρα βλέπω μια Δωροθέα Μερκούρη που έχει καριέρα, τρέχει για τη φιλοζωία, τρέχει για τα παιδιά της. Πώς θα κάνεις όλα αυτά? Κοίτα, θέλω και το κάνω. Θέλω πάρα πολύ. Μπορεί να έχω δει ένα ζωντανό, ξέρεις, πιο πάνω στο πεζοδρόμιο άρρωστο και να μην μπορώ να κοιμηθώ αν δεν πάω να το πιάσω. Οπότε είσαι εκεί, τρέχεις. Θα το κάνω, ναι. Όταν δεν μπορώ να το κάνω και δεν προλαβαίνω ή δεν γίνεται, δεν βγαίνει, επικοινωνώ με άλλους εθελοντές και τους παρακαλάω να με βοηθήσουν, να πάνε να το πιάσουν το ζωντανό και βέβαια αναλαμβάνω τα έξοδα ή σε κάτι βοηθάω ή το πάνε τα κορίτσια στο κτηνίατρο και το παίρνω εγώ μετά. Δηλαδή κάπως μου αρέσει να μην είμαι μόνη μου σε αυτό και δεν είμαι. Και δεν είμαι, διότι επικοινωνώ με τους άλλους εθελοντές, είμαστε όλοι σε αυτό το δρόμο μαζί, υποφέρουμε όλοι εάν το ζωάκι δεν του δοθεί μια δεύτερη ευκαιρία. Και εντάξει, υπάρχουν γυναίκες οι οποίες είναι 75 χρονών, οι οποίες ταΐζουν κάθε μέρα, βρέξει χιονίσει την ίδια ώρα, τα γατιά είναι εκεί στο πεζοδρόμιο και περιμένουνε. Εγώ δηλαδή γιατί να μην το κάνω, που το κάνει η γυναίκα 75 χρονών, η οποία κουβαλάει τα καρότσια με τις ξηρές τροφές και τις κονσέρβες και κουβαλάει το γατί αν είναι άρρωστο να το πάει στο γιατρό. Εγώ γιατί να μην το κάνω? Καμιά φορά λέω πρέπει να σταματήσεις. Αυτό το μήνα δεν μπορείς να το κάνεις αυτό. Και δεν περνάω πολύ καλά. Είναι στο μυαλό μου, δηλαδή κάπως τρέχει μέσα στη σκέψη μου. Έχει περάσει μέσα το βράδυ που πάω για ύπνο, ότι αυτή η γάτα που έχει γεννήσει δεν έχει στηρωθεί. Τα παιδιά της έχουν πάει 5 μηνών και πρέπει να στηρωθούν και αυτά. Τα έχω δει, έχω τσεκάρει, έχω δώσει για παράσιτα. Μαζεύουμε όλοι μαζί χρήματα για τροφές στη γειτονιά. Στέλνουμε τις τροφές στις βασικές ειτίστριες. Τουλάχιστον λέω δεν μπορώ να τα στηρώσω αυτή τη στιγμή, αλλά θα πάω γαμώτο. Δεν θα το αφήσω. Έτσι είναι. Δεν θα το αφήσω. Το σπουδαίο είναι ότι έχετε χτίσει μια κοινότητα στη γειτονιά και έχεις και τους ανθρώπους που ξέρεις ποιοι είναι, ποιοι νοιάζονται, πώς θα τρέξουν. Οπότε μοιράζεσαι όλο αυτό. Και μου έδωσες μια νέα οπτική γωνία πάνω σε όλο αυτό το κομμάτι, γιατί πάντα εγώ αντιμετώπιζα με τα σκυλιά μου και με τα δέσποτα γύρω μου, τα αντιμετώπιζα μόνος μου. Δεν σκεφτόμουν ότι πρέπει να μιλήσω, να κάνω, να ράνω και να οργανωθούμε. Είναι κάτι που βιώνει η μητέρα μου τώρα σιγά σιγά. Σιγά σιγά αρχίζει και κοινωνικοποιείται με τους γύρω της γειτονιάς για το τα ταΐσαμε, τα κάναμε, τι έγινε αυτό, τα πήγαμε, η τάδε κυρία θα τα πάει για στήρωση. Μπράβο. Στήρωση. Ναι, το πιο σημαντικό είναι η στήρωση. Είναι το α και το μέγα, γιατί στη στήρωση θα πάρουν και την αμπούλα τους. Μπράβο. Θα βγάλουν και δόντια αν είναι μεγάλα τα γατιά, δηλαδή θα τσεκάρει ο γιατρός δόντια. Πάντα στη στήρωση πρέπει να λέμε στο κτηνίατρο δόντια, αυτιά. Εντάξει, εγώ είμαι πάρα πολύ τυχερή που έχω κτηνιάτρους οι οποίοι είναι πάρα πολύ φιλόζωοι. Σημαντικό να αγαπάνε τη δουλειά τους και να βοηθάνε. Ναι. Έχεις και ένα σκυλάκο μαζί. Έχω την Ντόρα. Ντόρα. Όπου την ξέρουν οι φίλοι μου. Η Ντόρα είναι... Ένα τεράστιο σκυλί από ό,τι έχω δει στα social. Είναι ένα 2.800. Ούτε βαράκι. Είναι μία πιντσερίνα με τσιουάουα μαζί. Είναι από το καταφύγιο του Δήμου Αθηνών. Είναι από εισαγγελική κατάσχεση. Και μου είπες ότι ήταν δύσκολα στην αρχή. Την υιοθέτησες 4 χρονών, ήταν. Ναι. 4 χρονών και την έβαλες μέσα σε ένα γατοκρατούμενο σπίτι. Ναι. Εντάξει, καμιά φορά
το ξέρω ότι της αρέσει να είναι με σκυλιά πάρα πολύ, γιατί όταν πάμε στο πάρκο τρελαίνεται που βλέπει σκυλιά, αλλά δεν θα πάρω άλλο σκυλάκι για τώρα. Εντάξει, θα ναι. μπορούσα, αν είχα χώρο και αν είχα έτσι πιο πολύ χώρο, θα έπαιρνα μία παρέα και για την τώρα. Τα πάνε όμως καλά με τις γάτες. Ή ο καθένας κρατάει το Δεν χώρο του. υπάρχει κάτι να συμβεί μες στο σπίτι μου, να τσακωθούν με τίποτα. Είναι απλά η Ντόρα φιλοξενείται από τις γάτες. Σωστό. Και είναι πολύ χαρούμενη που φιλοξενείται γιατί έχει εμένα, τη λατρεύω. Ναι. Είναι ένα αξιοθαύμαστο πλάσμα που σώθηκε. Ήτανε χάλια όταν την πήρα. Έμενε σε ένα διαμέρισμα κλειστό χωρίς να βλέπει φως, χωρίς να τρώει καλά. Ήτανε 12 και εγώ και ο κύριος Καραμίχος, ο Γιώργος, πήραμε 2 και τη λατρεύω. Είναι πολύ καλή παρέα η Ντόρα. Μπράβο. Ναι. Σε ένα γονιό, τι θα έλεγες για να του περάσεις έτσι όλα αυτά τα συναισθήματα που θα δώσει το παιδί του ένα δεσποτάκι? Κοίτα, υπήρχαν γνωστές γυναίκες φίλες μου, οι οποίες, ξέρεις, μου είπανε «Πω, μου ζητάει γάτα η κόρη μου». Και την έχουν ακούσει βέβαια από μένα. Λέω και εσύ δεν θα το κάνεις αυτό, δηλαδή αγαπάς τόσο πολύ το παιδί σου, του παρέχεις τα πάντα και δεν θα του παρέχεις ένα ζωντανό στο σπίτι. Μου φαίνεται αδιανόητο να είμαστε καλοί γονείς, να ακούμε τα παιδιά να θέλουν γάτα ή σκυλάκι και να μην το κάνουμε. Είναι το πιο σημαντικό πράγμα για το παιδί. Δηλαδή μπορεί να του παρέχεις το καλύτερο ιδιωτικό σχολείο, ιδιωτικά μαθήματα, φανταστικά φαγητά, διακοπές, όλα αυτά και να μην του πάρεις ένα γατάκι επειδή δεν σε αρέσει εσένα. Εάν το κάνει μια μητέρα, ένας μπαμπάς αυτό το πράγμα, ας αφήσουμε για τους μπαμπάδες που δεν θέλουν στην αρχή γατιά και μετά κοιμούνται με το γατί στο κεφάλι. Κλασικά. Έχω δει και αυτό. Έχει ένα πλούτο συναισθημάτων νομίζω, το να δώσεις ένα παιδί ένα Κοίτα, το να είσαι ζωάκι. άνθρωπος και να θέλεις να δώσεις αγάπη είναι κάτι πάρα πολύ δύσκολο. Άμα δεν έχεις να δώσεις αγάπη, δεν νιώθεις αγάπη μέσα σου, δεν θα δώσεις ούτε στο ζωντανό ούτε στα παιδιά σου. Δωροθέα, ευχαριστούμε πάρα Κι πολύ. εγώ, κι εγώ. Πραγματικά, συγχαρητήρια για το έργο σου και για όλα αυτά που κάνεις. Μας έδωσες μια άλλη οπτική γωνία. Εμένα με έκανες, σίγουρα μου έδωσες πάρα πολλές ιδέες. Εσύ και θα με πάρεις έκανες 2 καλύτερο. γατούλες. Εγώ έχω Σπίτι 3 σου. σκυλιά ήδη, αλλά είμαι οριακά το να φέρω και γάτα, να ξέρεις. Ναι, θα σου βρω εγώ γάτα που ταιριάζει με τα σκυλιά. Έκλεισε. Γιατί υπάρχουν γάτες που δεν θέλουν με τίποτα τα σκυλιά. Δηλαδή βλέπω και από μωρά. Ναι, Είναι ναι. κάποιες γάτες που ανεβαίνουν πάνω στο σκυλάκι μου και παίζουν και κάποιες άλλες που είναι τύπου όχι, μυρίζεις εσύ, δεν σε θέλω. Οπότε βλέπω ότι δεν θα τα πάνε έτσι τέλεια. Έκλεισε. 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 Εδώ. Έγινε και μια υιοθεσία σήμερα. Αυτό. Πολύ σημαντική μέρα. Κανονίστηκε. Μ' αρέσει. Αυτό είναι, να ξέρεις, και το μεγαλύτερό μου, πώς να το πω, βραβείο. Να έχω έρθει εδώ και μήπως και εδώ στα παιδιά να υιοθετήσετε και άλλες γατούλες Αυτό είναι και να σημαντικό. μπορέσω εγώ να σώσω άλλες από το δρόμο. Και ο κόσμος που μας βλέπει μπορεί να στείλει μήνυμα στο προφίλ σου για να μπορέσει να υιοθετήσει κάποια γατούλα που έχεις Ναι, και ναι. περιθάλτης. Ναι, έχω πολλές, γιατί έχω και κάποιες γατούλες σε φιλοξενίες. Δεν είναι μόνο αυτές που έχω σπίτι μου. Γενικά έχουμε πολλά γατάκια που ψάχνουν σπίτι, οπότε μακάρι. Και θα το κάνω τώρα τηλεπόληση. Και για τα- ανοίξτε την καρδιά σας και στις γάτες, όχι μόνο στα σκυλιά. αυτό είναι το Η σημαντικό. γάτα είναι ένα μαγικό πλάσμα. Πραγματικά. Είναι μαγικό. Δεν έχω να πω τίποτα άλλο. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε εμείς πάρα πολύ.